Α, δεν σας το έχω βάλει εσάς, ρε. Πω, πάλι από την αρχή είναι, ρε παιδιά. Το σημερινό stream σε πάει λίγο πίσω μπρος, νομίζω, Το παιχνίδι δεν είναι καλό το παιχνίδι, ρε φίλε. Αφού λένε και τα παιδιά εδώ πέρα ότι έχει πολλά θέματα σε bugs. Δεν το ήξερα. Εγώ απλά είδα ότι είναι τρομακτικό. Είμαι κι εγώ. Το κάνω μία γρήγορα, αφού ξέρουμε τι θα γίνει. Άμα ξανακολλήσει εκείνο το σημείο, δεν μπορώ να κάνω κάτι. Πιστεύω μέσα σε ένα δεκάλεπτο το έχω βγάλει αυτό μέχρι εκείνο το progress. Κατά σηκωθεί εδώ πέρα ο άνθρωπος. Τι κολλήματα αυτό το παιχνίδι, ρε εσύ. Λοιπόν, από ό,τι θυμάμαι, το κάνουμε μια μπαμ όλοι μαζί, ρε παιδιά, δεν είναι κάτι. Εδώ θα ανοίξει την πόρτα, θα πει μια προσευχή που θέλει να πει. Εδώ δεν έχει τίποτα. Εδώ δεν υπάρχει το γράμμα. Και τα όλους τρομακτικά είναι. Λίγο έλειψα και βγήκες, είδες το τώρα χαμός. Δεν βγήκα, ρε, κόλλησε. Ρε εσύ κόλλησε. Κόλλησε το παιχνίδι σε ένα σημείο, σε μια εικόνα. Και αναγκαστικά το έκλεισα. Είχα φτάσει στο σαλόνι σκέψου. Και τώρα το κάνουμε λίγο γρήγορα μπαμ. Ναι. Να πάμε σε εκείνο το σημείο πάλι. Δεν έχω δει tutorial. Ό,τι μου έλεγε εδώ ο φίλος ο Σταύρος, να πούμε. Λοιπόν, πάμε τώρα κάτω. Άμα θες μπορώ να σου πω πως κάνεις το Elden Ring crack. Αυτά σε προσωπικό τέτοιο, ρε. Τώρα όχι εδώ πέρα crack. Είναι αυτά, εδώ πρέπει να προωθήσουμε παιχνίδια. Τελικά είχα άδικο πριν. Ο ίδιος ο λαιμός είναι αυτός εδώ. Λοιπόν, πάμε πάλι εδώ πέρα. Μπράβο, ναι. Ναι, δεν ανοίγει τίποτα. Ναι. Sorry, τώρα λίγο κολλάει, παιδιά. Θέλω να το κάνουμε λίγο γρήγορα τώρα αυτό. Το μόνο πράγμα που ξέρω είναι ότι κάνει μέση μου στη δουλειά. Αγόρι μου. Αυτό είναι το παιδί, τα παιδιά. Έτσι, τώρα κατάλαβα. Είσαι αδερφός. Τι θέλω να πω. Με τι ασχολείσαι, φίλε? Ο φίλος μου ο Βασίλης πάει σχολείο, για παράδειγμα. Λοιπόν, και τώρα μας έβαλε αυτό εδώ πέρα. Spell the find the key, open the door, τέλος πάντων, ναι. Service ξενοδοχείο, εσύ. Είμαι γραφίστας και βιντεόγραφερ παράλληλα. Σπουδάζω γραφιστική και δουλεύω ως βιντεόγραφερ. Πρέπει να το καταλάβα το μουστάκι σου. Γιατί, ρε? Όλοι οι γραφίστες έχουν δύο μουστάκι. Πονστάς που μου λένε και οι φίλοι μου. Οι φίλοι μου με φωνάζουν, θέλω να μου πείτε, η τρομερή απασχόληση. Οι φίλοι μου με φωνάζουν ο Ρεμπέτης θείος, ο θείος Ρεμπέτης. Παλιά είχα και μακρύ μαλλί, ξέρω εγώ, μέχρι εδώ. Που είναι, μέχρι εδώ. Τρομερή απασχόληση. Είναι μουστάκι γραφίστα και μεγαλύτερη φλέβα. Ισχύει. Τώρα εσύ με έχεις πάρει στο δούλεμα, αλλά εντάξει, δεν πειράζει. Λοιπόν, ας πούμε ότι ξεκλειδώσαμε τίποτα τώρα, ας πούμε, έτσι. Ωραίος, ευχαριστώ που δεν κορυδεύεις. Λοιπόν, κάποιο τεράστιο πρέπει να κάνουμε. Θυμάμαι πριν είχα πάει στην κουζίνα πάλι. Hippies. Όχι, hippies δεν ήμουνα. Κοίτα, ή γραφή station ή ο Freddie Mercury. Τώρα με δουλεύεις, εντάξει. Λοιπόν, πριν εδώ πέρα είχαν σπάσει κάτι φώτα. Να! Allahu Akbar, la ilaha illallah. Και πάλι φοβήθηκα, ρε μαλάκα. Ενώ ήξερα ότι θα γίνει, πάλι φοβήθηκα. Όνα σου. Δεύτερη φορά.
Τώρα άντε να θυμηθώ πως ανοίγει αυτή η χαζομάρα. Πρέπει να ξαναπάω πάνω. Πάμε πάνω. Μαθηματικά με insiders. Λοιπόν, δεν υπάρχει εδώ το δέμα. Θυμάμαι, είχα μπει στο δωμάτιο εδώ. Λοιπόν, 10 λεπτά το κάνα. Είχα μπει στο δωμάτιο εδώ. Μου είχε κλείσει αυτή τη βλακιά εδώ. Μπράβο, το άνοιξα. Λέει τα λόγια που θέλει να πει. Και τώρα πάμε κάτω, έχει ανοίξει πόρτα. Κάτσε να βάλω τώρα την κουβέρτα μου γιατί πάλι φοβάμαι. Εδώ είσαι. Τεστάρουμε τη μνήμη σου σήμερα. Έλατε. Λοιπόν, κάτσε να δω τώρα, έχει μια τηλεόραση, είπε ο άλλος πριν. Εγώ εδώ μέσα τηλεόραση πάντα, σαν αγόρι μου, δεν βλέπω. Πριν κλείσουν τα φώτα δηλαδή, κάτσε να τεστάρουμε. Πού είσαι ρε Μάρια, γιατί δεν μιλάς στην ώρα, μας ντρέπεσαι. Λοιπόν, πάμε στον πιτσιρίκο. Πού είσαι ρε, πού είσαι να σε φάω ρε. Σε φάω, σε ζουλήξω, σε κάνω εγώ πάντως τη θαυμάζω δουλειά σου γιατί έχω φίλους που είναι γραφείς, έχω δει τη δουλειά τους και είναι πολύ ωραία. Να είσαι καλά αδερφέ, να είσαι καλά. Ρε μαλάκες, πριν δεν είχε κλείσει πόρτα. Παίζει να είχε μαγκάρει από πριν. Είχε μαγκάρει από πριν μαλάκες. Πριν δεν είχε κλείσει πόρτα. Μαλάκα να τρίχιασα. Τι ήταν αυτό τώρα ρε. Τι άκουσα τη γυναίκα που κοπάναγε πόρτες που πω. Όχι ρε, δεν είχε κλείσει πριν γιατί τώρα. Λες να είχε κλείσει και πριν. Δεν το είχα προσέξει καθόλου πριν φίλε. Εν τω μεταξύ ότι πας λέει και όπου να είναι θα ανοίξει και άνοιξε. Developer του παιχνιδιού είναι και μας δουλεύει. Και τώρα τι πρέπει να κάνω. Λοιπόν εδώ πέρα είχαμε φτάσει φίλε popcorn πριν. Κάθε φορά πως τρομάζω συνέχεια δεν ξέρω. Και είχαμε γυρίσει όλο το σπίτι τίποτα. Είχα βγει έξω, είχαν κλείσει τα φώτα νομίζω. Όχ, πήγε 12. Θα γίνω κολοκύθα. Το μεταξύ μιλάω δυνατά γιατί έχω δυνατά τον ήχο και νομίζω ότι... Τέλος πάντων, καταλάβατε. Τώρα πού πάω παιδάκια μου. Πού πάω φίλοι μου. Το ραδιόφωνο γιατί μου το κλείνει ο πούστης. Αφού θέλω να ακούω μουσική. Ποιο είναι το πρόβλημά του. Father's Day πρέπει να παίξει και να σου φύγει το... Το επόμενο stream είναι αυτό να ξέρεις. Το επόμενη Δευτέρα Father's Day. Το όπου και θα το κάνουμε. Τόσο χέσιμο είναι εκείνο ρε. Λοιπόν, λογικά πρέπει να πάω σε κάποιο δωμάτιο να γίνει interact. Μάλλον. Από τα χειρότερα. Χειρότερο και από το Visage. Όχι, οκ. Το Visage είναι ό,τι χειρότερο. Καλά, ναι. Εντάξει, θα το παίξω, Άμα δεν είναι πολύ ακριβό, γιατί budget δεν έχουμε πολύ, ό,τι βγάζουμε, θα το παίξω μόνο εβδομάδα.
την έκλεισε την άλλη, ρε. Αν έκανε κράκι μέση. Αχ, έκανε κράκι μέση. Και να το λες αυτό, ή το λες για πλάκα, ή κάποια βλακία θα γίνει τώρα και θα φάω τέτοιο. Ή ενώ το βρω καργανισμένο το παιχνίδι. Μάλλον είναι η επιλογή 3. Και πείτε ρε τσακαλιά μου, πού να πάω τώρα. Λέτε να έχει γίνει ντεράκ να κατέβω κάτω. Τι κάνω τώρα ρε. Δεν θέλω και να βρίσω. Έρχομαι κοντά να ξέρεις. Μην μου κάνεις μαλάκια. Τι κάνω τώρα ρε που έχει φώτα, που δεν έχει φώτα. Το έχεις, έλα. Αφού το λέει θα πάω. Απλά δεν βλέπω τίποτα ρε φίλε. Α. Πού πήγε το μωρό? Πού πήγε τσοκλάνι? Αυτό τα κάνει όλα να ξέρεις. Επειδή δεν τον παίζουν οι γονείς του, θέλει να παίξει μαζί μας τώρα. Είδες που στο είπα πριν ότι μετακινείται. Σταυρό. Αχ Σταύρο, αχ τι μου κάνεις Σταύρο. Πάντως νομίζω ότι υψηλοστρώσει το παιχνίδι, δεν κολλάει τόσο. Αφού μετακινείται, που είπες και πριν, σπάσαμε ξένα ρεκόρ από viewers, γιατί τι έγινε. Σπάσαμε ξανά. Αφού είπες ότι μετακινείται, πού πήγε το μωρό? Πού πήγες ρε μωρό? Βρε μωράκι. Μη μου τα κάνεις σε μένα αυτά. Ωρε μαλάκα. Μου δώσε φακό τώρα όντως. Ακούστηκε πριν να τρέχει Έλα, φτάσαμε τους 7 viewers. Ωρε χαμός σήμερα, χαμός. Σπάσαμε ρεκόρ στα ρεκόρ. Δεν θέλω να παίξω άλλο. Έσπασε σκάλα μου φαίνεται. Έτσι πάμε δυναμικά, πάμε δυναμικά. Πω ρε φίλε. Ωρε φίλε, έσπασε και τη τέτοια Ακόμα φαίνεται εκεί. Δεν μπορώ να μ' ανοίξει μια πόρτα.
Λοιπόν, πείτε μου που θέλετε να πάω. Να πάω στην κουζίνα που έζησε το φως ή να πάω πάνω. Friendly, επενθύμηση. Το ATK είναι στο desktop. Τι είναι στο ATK? Α, το ARK. Το ARK, ναι, είναι. Το ATK δεν ξέρω τι είναι. Που λες, φίλε Βασίλη, στο ARK έχω φτάσει 40 level. Έχω φτιάξει πέτρινη βάση, όχι πολύ. Θέλω να τη φτιάξουμε μαζί, παρέα Κυριακή. Απλά έχω μαζέψει υλικό. Και σε λίγο θα φτιάξω και σέλα για τον πτεράδοντον. Ρε εσείς, αυτό το δωμάτιο γιατί δεν έρχεται, γιατί δεν μπαίνει, επειδή έχει αυτά τα σύμβολα. Είναι σαν το Supernatural, ας πούμε, που έβαζε γύρω-γύρω σύμβολα και δεν μπορούσε να μπει δαίμονας. Πω. Σοκ, έτσι. Να μπω στο μπάνιο, τι να κάνω? Θα γαμηθώ. Αυτό ανοίγει ρε φίλε, έχω μια περιέργεια. Αχ, μου μένει ένα... Πάμε λίγο σαν τα λέμε, αυτό ξεσμενή σέλα για πέτα. Ναι ρε, αυτό σου είπα. Ένα δωμάτιο έμεινε, και αυτό είναι εκεί στη γωνία. Θα γαμηθούμε ρε μαλάκα. Θα γαμηθούμε ρε μαλάκα. Δεν σε φοβάμαι ρε, ούτε που φοβήθηκα. Έλα εδώ σου κάνω μια αγκαλιά. Χάχα πλάκα. Δεν σε κάνω, δεν σε παίζω. Γιατί δεν ανοίγει η πόρτα? Ωρε μαλάκα, τι κα... Α, δεν έκανα. Τώρα τι πρέπει να κάνω ρε? Ρε παιδιά, βοηθήστε λίγο. Ένας νουμπάς είμαι εγώ. Να βγω... Πες το στη μαμά του να το μαλώσει που τρομάζει ξενο... Ελάτε! Τι με τρομάζεις ρε μούλικο? Τι να κάνω, πρέπει να το πατήσω κάτι, να κάνω κάτι? Να του κλείσω την πόρτα να φύγει? Τι να του κάνω? Πού είσαι βρε? Πού είσαι? Ποιος άφησε μόνος σου? Τώρα πρέπει να κατέβω κάτω, ας πούμε, τι πρέπει να κάνω? Την απάντηση την ξέρω, πρέπει να κατέβω κάτω. Γιατί κάτι πρέπει να γίνει interact. Ένα βήμα τώρα στη έτσι. Έλα ρε, έλα να παλέψεις. Έλα αν είσαι άντρας. Τώρα καλά κάνω που του γυρίζω στην πλάτη. Θα μου πετεθεί από πίσω. Κάτω θα έχει... Τι είναι αυτό που λες ρε? Κάτω θα έχει... Βοηθήστε με λίγο ρε παιδιά, βοηθήστε με λίγο. Τι πρέπει να κάνω τώρα? Κελάρι. Εγώ σε κελάρι δεν μπαίνω.
μαλάκα. Τραβάω σήμερα ρε φίλε. Τι έχει κάνει εδώ το μούλικο ρε φίλε. Μαλάκα χέστηκα πάνω μου. Ναι γιατί εγώ... Άσε που χτύπησα και το χέρι μου στην καρέκλα. Έτσι έκανα παπ κάτω ρε φίλε που χτύπησα το χέρι μου. Τι τραβάω. Δεν έχει φτιάξει ακόμα ήχος. Αν το τσεκάρουμε. Κοίτα, γενικά κολλάει το παιχνίδι, μάλλον γι' αυτό κολλάει και ο ήχος. Από το παιχνίδι πρέπει να είναι το θέμα. Δηλαδή, εγώ και αν το ξαναφτιάξω μπορεί να ξανακολλήσει. Πω, τι τραβάμε. Ρε, είστε 7 άτομα μέσα. Μιλήστε ρε. Μιλήστε. Μέχρι στιγμής μόνο 4 ξέρω που παίζουν, μου μιλάνε. Λοιπόν, για να γίνει αυτό σε αυτό το δωμάτιο, λογικά κάτι θα γίνει. Λογικά κάτι έχουμε ξεκλειδώσει. Μετά παίξε Fortnite. Μετά πάω να κλάψω στο δωμάτιό μου. Φόρμα, λέγα, τραβάω. Α, ισχύει ο Μοίρας. Ρε Μοίρα, πού είσαι τόση ώρα, ρε. Την έχω ξεχάσει αυτόν. Κοιτάξτε, για να μην είναι τέτοιο, θα πρέπει να πάμε πάνω. Πάμε στο μούλικο μία. Ακόμα εδώ είσαι ρε. Πού θα ήσουν. Ελάτε. Μας παίζει σήμερα το μόνο, μας παίζει. Το μεταξύ εδώ μέσα δεν ακούγεται τίποτα, ήχος και τέτοια. Τόσο καλά είναι αυτά τα σύμβολα. Τώρα τι κάνω ρε μάγκες. Για πείτε λίγο. Τι να κάνω τώρα. Πείτε τι να κάνω ρε. Να ξαναπάω στο μωρό. Οπ, σε πέρασα από πάνω, θα μείνεις κοντός. Εγώ δεν φοβήθηκα πάντως. Δεν ξέρω για σας παιδιά, εγώ δεν φοβήθηκα. Πολύ χαλαρό ήτανε. Ούτε που φοβήθηκα έτσι. Άμα είσαι προ παίχτης. Ναι και καλά τι. Οπ. Το βρήκα μόνος μου. Θα τσιγαλέσει Αχα. Αν έχει κελάρι εγώ δεν παίρνω, να ξέρετε. Ο Πάνης απίσω, δεν ξέρω αν ακούστηκε. Ωρ μαλάκα. Παραλίγο δεν χτύψα το κεφάλι μου. Παραλίγο δεν χτύψα το κεφάλι μου, αλήθεια. Ωρε μαλάκα. Εγώ ένα μωρό περίμενα τόση ώρα, το άλλο που δέχτηκε τι ήτανε. Πόρ μαλάκα.
Θα πάμε από καρδιά σήμερα, δεν γίνεται, δεν γίνεται. Ωρε φίλε. Ακούστηκε που χτύψα πίσω. Ωρε φίλε. Κοίτα, εκεί πάλι εκεί είναι το μουλικό ρε. Ωρε φίλε. Και τώρα, τι και τώρα, θα σε γαμίσουμε. Έτσι είναι το παιχνίδι. Αυτό μου λέει το παιχνίδι. Θες να μπω μέσα? Μπαίνω. Ωραία φίλε. Εδώ είναι η τηλεόραση ρε. Ρε Σταύρο, δεν τα θυμάσαι κιόλας. Εδώ είναι η τηλεόραση. Μάλλον θέλει να κάτσω να δω ταινία. Θέλει να δούμε Netflix. Bismillah. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. Το ακούτε? Τι κάνω τώρα? Δεν θέλω να ακολουθώ. Δεν θέλω να βλέπω καν. Μην κοιτάς το stream, μην κοιτάς το stream. Τι κάνω τώρα, δεν έχω και φακό. Με καταράστηκε. Τι κάνω τώρα ρε? Για πείτε τι κάνω τώρα? Εγώ να βγω χωρίς φως, να ψάχνω στο σπίτι δεν το κάνω. Πείτε μου τι κάνω, δεν το συνεχίζω. Άμα δεν μου πείτε τι κάνω, δεν το συνεχίζω. Δεν το συνεχίζω. Πείτε μου τι κάνω. Θέλω να μου πείτε τι κάνω. Δεν το συνεχίζω άλλως. Θα κοιτάω εδώ στον τοίχο. Άμα έρθει τίποτα να μην τρομάξει. Τι κάνω ρε πάλι. Το βλέπετε! Ωνα σου! Μαλάκα! Τα αρχιδάκια μου έχουν γίνει έτσι. Έτσι. Ωρε φίλε! Τώρα τι κάνεις? Τι να... Είσαι τρελός ρε, τι να πάω ρε, είσαι τρελός. Αν μου το πει ο Μοίρας να πάω, θα πάω. Μόνο έτσι. Ο Μοίρας και ο Βασίλης, αυτοί οι δύο. Αλλιώς δεν πάω. Δεν πάω, όχι. Δεν πάω. Αν πεθάνω εγώ επειδή εσείς θέλετε να με δείτε να τρομάζω, δεν πάω. Sorry Σταύρο μου. Sorry αδερφέ μου, αλλά δεν το βλέπεις? Με κοιτάει στα μάτια, μου λέει έλα και τελείωσες. Αυτό μου λέει, δεν μου λέει κάτι άλλο. Μου είναι έτσι με τα χέρια εκεί πέρα, μου έχει βγάλει και το στήθος, με τα αίματα πάνω τα όλα. Μου λέει έλα εδώ πέρα, ας σε κάνω έτσι. Πήγε, δεν παθαίνεις κάτι. Άμα πάθω κάτι, θα σε κάνω μπλοκ. Όχι, εντάξει. Τι να κάνω τώρα, μαλάκες. Πάντως κανείς δεν μιλάει, τι το κλείσατε, Alt F4 κι εσείς, τι έγινε ρε παιδιά? Φοβηθήκατε μήπως? Φοβηθήκατε,
Εδώ ο μπαμπάς όμως που δεν φοβάται καθόλου, δεν έχω φοβηθεί ούτε μια φορά. Λοιπόν, το σταυρό σου κάνει και προχώρα. Δεν έχει και zoom να κάνω, να το δούμε λίγο καλύτερα ρε παιδί μου. Λοιπόν, να το κάνουμε με κλειστά μάτια, μπορώ. Σε κοιτάει κατάματα. Μου λέει, έλα και θα σε γαμίσω, αυτό μου λέει. Έλα και θα σε γαμίσω, αυτό μου λέει τώρα. Έλα να τον φας. Ρε Σταύρο, γιατί μου το κάνεις αυτό? Λες και σου λέει, έλα σε... Μαράκι, εγώ να δεις πως έχω βοηθεί που το παίζω κιόλας. Ωρε φίλε, αλήθεια μου πονάει η καρδιά μου, δεν γίνεται. Δεν ξαναπαίζω χώρο παιχνίδια άμα δεν έρθουν και άλλοι μαζί μου. Θέλω να τους κρατάω, θέλω να τους βάζω να παίζουν. Θέλω να έχω μια στήριξη δίπλα μου. Τι μου κάνουνε ρε, πάμε λίγο χεμιά. Τι είναι το χεμιά ρε? Πάτα το W και μην κοιτάς, θα βλέπουμε εμείς. Έκανα όπα, πάμε όπα, έλα χορέψουμε, όπα. Δεν τρόμαξα. Τι... Χημιά. Ρε μαλακιστή, ακούγεται έτσι. Έχεις απελευθερώσει κανένα τεράς? Χέστηκες μόνο από τον ήχο, γιατί τι άλλο έχει? Μην πας, τώρα πήγα. Αμαρτωλός! Τώρα μου ήρθε κανένα τραγούδι με το αμαρτωλός, έτσι να το λέγα. Τώρα πήγα φίλε Σταύρο, γιατί εμείς δεν φοβόμαστε. Άντε τώρα, να μας πείτε για χέστη. Χέστης εγώ δεν είμαι. Τι επειδή φοράω την κουβέρτα του Αλέκου. Μόλις σχόλασε. Κάτσε λίγο. Κάτσε λίγο γιατί είναι ένα φιλαράκι τώρα να του πω. Μπες. Άντε μόνο μπορώ να γράψω κιόλας. Μπες live. Τώρα! Λοιπόν. Πώς γίνεται τώρα αυτό? Sorry παιδιά που κουνάω την κάμερα, αλλά... Θα ακούσεις κάτι σαν ένα τέρας που γρυλίζει. Το άκουσα αυτό αδερφέ. Αυτό το άκουσα αδερφέ. Γι' αυτό ήρθα μέσα. Correlation. Αυτό το άκουσα ρε. Πάντως το μούλικο ακόμα εδώ είναι. Τώρα τι θέλει να κάνω ρε? Έλα, άλλες δύο πόρτες μοιάνε. Τώρα τι θέλει να κάνω, για πείτε. Από ό,τι έχω καταλάβει, θέλει να φύγω από τον χώρο, να κάνει interact με κάτι,
για να συνεχίσει το progress. Γιατί έτσι συνεχίζει. Πήγαινε δε στην πόρτα κάτω από τη σκάλα. Κάτι ξέρεις εσύ, πονηρέ. Αλλά αυτή κάτω από τη σκάλα θέλει κλειδί, εσύ. Ναι. Κοιτάξτε, το παιχνίδι τέλος πάντων δεν θέλω να το κακολογήσω. Πρέπει να ανέβω πάνω. Θα ανέβω πάνω, θα κάνει interact με κάτι από μόνο του και θα μου πει κατέβα πάλι κάτω. Κατέβα να σε ξαναγάμισω. Round 67 ξέρω εγώ. Με έχεις με τέτοιο. Σε λίγο πάμε για 69. Έλα, πείτε τι άλλο να κάνω. Αν δεν μου πείτε δεν κάνω τίποτα. Πού είναι ο Άμπτελ, πού είναι να με σώσει ο Άμπτελ, πού είναι. Πού είσαι, πού είσαι. Σώσε με ρε αγόρι μου. Έχω μπλέξει εδώ πέρα με το Σταύρο, πήγαινε πάνω και τόσο βοηθός. Δεν είναι εύκολο. Λοιπόν, εγώ δεν κοιτάω. Πείτε μου τι γίνεται. Meanwhile κοιτάω από το monitor το 2, αλλά... Πώς γίνεται να έχω ανατριχιάσει όλο με το σώμα ρε φίλε, αλήθεια. Λοιπόν, poker face. Δεν τρομάζω τώρα, είμαι ατρόμητος. Ναι! Όχι, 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 μη σταματάς, μη σταματάς. Σε παρακαλώ, μη σταματάς να γράφεις. Σε παρακαλώ, μη σταματάς να γράφεις. Δεν μου τα έχεις πήξει καθόλου. Θέλω την παρέα σου. Εγώ έτσι νιώθω ασφάλεια. Με εσάς στο chat νιώθω ασφάλεια. Αν δεν μου μιλάς κι εσύ, θα τρελαθώ. Θα το κλείσω. Λοιπόν, πώς είστε ρε. Ρε είστε 8 άτομα ρε, μιλήστε ρε. Άμπτελ. Άμπτελ αγόρι μου που είσαι, Άμπτελ, τα έχω πάθει όλα σήμερα. Άμπτελ, Άμπτελ. Αδερφέ μου. Αδερφέ μου. Θέλω να μου πεις, να σου πω, μετέφρασέ μου λίγο, τι λέει ρε. Εσύ που ξέρεις και έτσι Αιγυπτιακά. Θέλω να μου πεις λίγο τι λέει. Έλα γύρισα τελείως. Ρε Βασίλη. Όχι. Σοβαρά Βασίλη έλειπες. Βασίλη έλειπες τόση ώρα. Βασίλη τόση ώρα έχω φάει. Ό,τι κατάλαβες κατάλαβες. Α, παπά και ο άλλος λείπει. Μόνος μου τα τραβάω, μόνος μου τα τραβάω, μόνος μου. Θα βγάλω τα μαλλιά μου, θα τα βγάλω. Ω, ρε φίλε. Αμπτέλ, τι λέει το τραγούδι ρε. Α, εντάξει, άμα ήταν για αυτό το σκοπό, εντάξει. Καλά έκανες. Ναι ρε παιδί μου, και εσύ σου να το ξέρω. Αλλά άλλο να είμαστε όλοι μαζί και άλλο... Βασικά όχι, είχες δίκιο. Είπα βλακία, ήσουν μαζί μου, όντως. Στο παραδέχομαι σε αυτό. Άντελ, κάνε μια μετάφραση. Έχω και μεταφραστεί στο stream. Τι έτσι. Λοιπόν Άντελ, αυτό το μούλικο εκεί πέρα με έχει τραυματίσει σήμερα. Με έχει τραυματίσει αυτό το μούλικο. Λοιπόν Σταύρο μου, τι κάνουμε τώρα ρε. Αχ, μακάρι να βοηθήσω και ο Popcorn και ο Μοίρας και η Μαρία. Μόνο ο Σταύρος κουβαλάει σήμερα στο chat, μόνο ο Σταύρος.
Άρε, δεν θα έκανα χωρίς εσένα, αγόρι μου. Θα έκανα. Θα ήμουνα στο έλεος μου σήμερα. Ηλεκτρόνια με insiders, αγόρι μου. Υπομονή να μην πάθουμε καρδιακό. Υπομονή. Για αρχή αυτό, υπομονή. Το θέμα είναι πού πάω τώρα. Τι λέει? Done the day. Καλώς ήρθες στην παρέα, φίλε. Έχω να πω πως αυτό ισχύει. Καλώς ήρθες στην παρέα, αδερφούλη. Καλώς ήρθες στην παρέα. Ένα χειροκρότημα για το φίλο. Ένα χειροκρότημα για το φίλο. Έλα, κάτσε και εσύ μαζί μας. Έλα να πάτσεις και εσύ καρδιά όπως θα πάθω εγώ σε λίγο. Γιατί αυτό θα πάθω εγώ σε λίγο. Ωρε Παναγία μου. Άντε, ξεκίνα να ψάχνεις. Α, μην είσαι απαιτητικός σε μένα. Δεν μ' αρέσει. Δεν ήμουν ενεργός σήμερα. Δεν πειράζει, αγόρι μου, δεν πειράζει. Και που είσαι εδώ καλά είναι. Δεν φτάνει που μας τρομάζει. Μας λέει και αμαρτωλού στο φάντασμα. Hello, I speak English but looking for a channel to follow in Greek while I learn the language. Καλώς ήρθες στην παρέα. Okay, now you must know the most Greek known word. Malakas. It means beautiful man. Τέταρτη φορά που σπάμε ρεκόρ 9 άτομα. Oh. Μαλάκες. See, I'm just telling the word. Το βλέπετε ότι άνοιξε φως? Ωρε φίλε. Δεν θέλω. Μπορώ να μην κοιτάω εγώ. Τι... Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Bismillah. Hasbi Allah wa ni'mal wakil. Μαλάκες. Να σου γάμισω, μαλάκα. Μου λέει ο άλλος ακολουθεί, θα το πάω να το ακολουθήσω και... Είπα κόλλε εμπλοκή να πούμε. Έφυγε κάποιος, δεν μ' αρέσει. Ποιος έφυγε? Θα το κάνουμε μπλοκ μετά. Ποιος έφυγε? Hello, where are you from, my mate? Είδες το αγγλικό μου, είδες? Μαλάκα, χέστηκα πάνω μου, αλλά παλάκα δεν θέλει κατά χέρια. Δεν τρέπεστε λίγο? Λοιπόν, πάμε εκεί. Πάμε εκεί, αλλά να μην κοιτάμε από εκεί. Οχ! Αυτό δεν είναι από το... Από κάποιο τέτοιο είναι, από κάποια ταινία είναι αυτό. Τώρα γιατί μην κοιτάει, πρέπει να το κλείσω. Πάλι δεν θα ηρεμήσουμε ποτέ, άστο. Μαράκι, απόψε δεν βλέπω να κοιμάμαι. Βεράγκ. Απόψε είσαι διεθνούς γνωστός. Σε παρακαλώ. Ισχύει, μπορεί, το ακούω. Λοιπόν, τώρα πιστοί μου followers, τι κάνουμε? Η Σαμάρα, μπράβο, το βρήκες. Τώρα μου το κάνεις πιο γνωστό. Ρε Σταύρο, τι να συνεχίσω να ψάχνω, ρε αγόρι μου? Εδώ έχω πάθει καρδιά 20 φορές σήμερα. Συνέχισε να ψάχνεις, λέει ο άλλος. Εύκολο το έχεις. Το μούλικο που πήγε τώρα? Η γυναίκα πριν έφυγε από εκεί μέσα, Καλή ερώτηση. Πρέπει να βρούμε το μούλικο. Για να μας κάνει ντεράκι μετά.
Αχ ρε μαλάκες, αχ. Τι τραβάω σήμερα ρε φίλε, τι τραβάω ας πούμε. Δεν παίζουμε τέτοια παιχνίδια. Αυτά μακριά και αγαπημένα. Το Insta να κοιτάξω, μετά θα το κοιτάξω. Οριακά είμαι φίλε Βασίλη να απαντήσω Alt F4 να ξέρεις. Ότι υπάρχει υπάρχει και πριν έπαιζα. Μουλίκο! Μουλίκο! Πού είσαι βρε? Μούλι μούλι! Έτσι θα τον ονομάσω σήμερα αυτόν. Μούλι μούλι. Χαϊδευτικό του μούλικου. Μούλι μούλι. Μαλάκι είναι μες μούλι. Δεν θέλω να πάω πάνω ρε μαλάκης. Δεν θέλω άλλο. Δεν μπορούμε να το κλείσουμε να πούμε ότι σήμερα αυτό ήταν. Χάρηκα που σας είδα. Όχι δεν έχω ράστη. Έχεις ράστη εσύ? Άμα μαζευτούμε αρκετοί που να έχετε ένα παιχνίδι, να παίξουμε παρέα άμα είναι. Δεν μπορώ άλλο ρε μαλάκα, δεν μπορώ άλλο. Και ο άλλος μου λέει πριν από popcorn ότι για το Father's Day. Σε σχέση με αυτό μου λέει αυτό είναι light. Το Father's Day είναι light. Ούτε Minecraft έχω. Μπέρδεψα τα λόγια μου, έχω πάθει σοκ. Ούτε Minecraft έχω, αλλά θέλει ο Βασίλης ο φίλος μου να κατεβάσουμε το RL Craft. Αν το λέω καλά. Ακόμα δουλειά εσύ ρε θηρίο. Ωρε τσάκαλε. Τι γνώμη έχω για το ARK? 1000 στα 10. Εφόσον έχει δράκους, 1000 στα 10. Ό,τι παιχνίδι έχει δράκο και μπορώ να τον καβαλήσω και μπορώ να βγάλει φωτιές και να σκοτώνω πράγματα, είναι 1000 στα 10. Αδερφέ μου, άντελ μου, έχω πάθει τα πάντα σήμερα. Τα έχω πάθει όλα. Τι LOL να μπω, μετά από αυτό να μπω LOL? Καλά, μπορεί να μπω μετά τις 12 όμως, όχι τώρα. Κάτσε να τελειώσουμε, ακόμα 11 είναι. Τι έχω πάθει? Αρχικά, περίμενε. Οκ, αυτό Βασίλη θα το δούμε που πάμε με το Minecraft. Άμπτελ αδερφέ μου, πες μου λίγο τι λέει η μουσική, αν καταλαβαίνεις. Δεν έχω παίξει ποτέ Fortnite. Θέλω να μου πεις Άμπτελ φίλε, τι ακούς. Θέλω να μου πεις αν αυτή... Αν λέει κάτι αυτή η γυναίκα ρε παιδί μου. Λέει θα πάθεις σήμερα τα δεινά, θα σε πάρουνε οικογένεια όλοι μαζί. Κάτσε να τα ακούσει. Σταματάω. Δίνουμε ένα λεπτό στον άντρη να τα ακούσει. Εντάξει, εδώ μετά το stream ενός. Καλά, έτσι πως πάει το stream, 12 θα τελειώσουμε. Και εγώ αυτού σου λέω, μετά τις 12 κάπου εκεί σου λέω ρε. Κάτσε να μας πει ο φίλος μου Άντελ εδώ πέρα που είναι παντογνώστης. Ρε τραγούδι είναι, τι λέει είναι το θέμα. Εν τω μεταξύ είναι υπαρκτό τραγούδι, το ξέρεις ας πούμε. Εδώ ο φίλος μου Άντελ που λέτε είναι... Άστα 20 γλώσσες ξέρει. Πω μαλακές. Κάτι άκυρα δηλαδή. Θα σε γαμίσω Ορέστη, τι λέει. Θα σου βάλω φωτιά. Δεν θα μπορείς να κοιμηθείς το βράδυ. Άρα εσύ καταλαβαίνεις τι λέει. Καλό αυτό. You ask where I was from. Sorry I'm slow. Haha. I'm playing DBD. Οκ, Κύπριο το παιδί. Θα πεθάνεις λέει αν ανέβεις πάνω κάτι. Τι!
Σοβαρά το λέει αυτό ή όχι? Σοβαρά λέει το τραγούδι αυτό που έγραψες? Τρολάρεις τώρα. Εντάξει, τρολάρεις. Έλα, εντάξει, τρολάρεις, εντάξει. Λοιπόν, τσακαλί, πάμε πάνω. Πάμε πάνω, αυτή τη φορά δεν κοιτάω, αλήθεια, δεν μπορώ άλλο. Εν τω μεταξύ κοιτάω. Don't, what is DBD? Λοιπόν, δεν κοιτάω, ρε. Εν τω μεταξύ κοιτάω, μαλάκας. Κοιτάω από το δεύτερο monitor. Δεν θέλω να κοιτάω, αλλά κοιτάω. Ωραίες τυχές τη λέει, γαλά. Άμα είχες δει αυτά που είδα εγώ σήμερα. The game Dead by Daylight. Άρα εσύ καταλαβαίνεις ελληνικά ή... δεν θέλω άλλο ρε μαλάκα, δεν θέλω άλλο. Λοιπόν, τώρα δεν κοιτάω. Δεν μπορώ και με τα γυαλιά ρε μαλάκες. Λοιπόν, τώρα δεν κοιτάω. Πείτε μου εσείς τι γίνεται. Πείτε μου τι γίνεται. Δεν μπορώ να παίξω χωρίς να κοιτάω ρε. Το μούλικο που είναι? Ρε Σταύρο, δώσε καμιά ιδέα. Πού να πάω τώρα? Ξέρεις που είναι το μούλικο? Α, μπράβο. Πες μας, τι σημαίνουν αυτά ρε εσύ? Τώρα που σε βρήκαμε εύκαιρο. Το ξέρει ο πατέρας του Σοβαρά. Ξέρει ο πατέρας του τραγουδί. Το ξέρω ότι κοιτάω ένα τείχο ρε. Είναι το σύμβολο, θέλω να μου εξηγήσει τι σημαίνει. Τώρα προχωράς στο σκοτάδι. Δεν μπορώ να τα διαβάσω αυτά, είναι διαφορετικά. Ψάξε κάτω, όχι είναι άκυρα αυτά τα σύμβολα, δεν σημαίνουν κάτι. Μας το λέει ο φίλος μου εδώ πέρα που είναι παντογνώστης. Ρε, δεν θέλω να φάω jump scare. Πρέπει να πάω κάτω, λέει ο φίλος ο Σταύρος. Θα τον ακούσω, γιατί είναι καλό παιδί και με έχει βοηθήσει αρκετά σήμερα. Όχι σαν κάτι άλλους που δεν μιλάνε. Ονόματα δεν λέμε, μοίρα. Δεν το πάω εγώ, κάποιος το είπε άλλος. Άμα την ανοίξω, μήπως πρέπει να την αφήσω ανοιχτή? Ναι, το κατάλαβα, μου το πες. Το είδα. Το θέμα είναι αυτή η κοπέλα γιατί είναι εκεί πέρα. Μήπως πρέπει να την αφήσω ανοιχτή, να βγω από το δωμάτιο, να βγει από την τηλεόραση και να με κυνηγήσει? Ή βλέπω πολλές ταινίες? Μάλλον βλέπω πολλές ταινίες. Ωραία φίλε, τι έχω πάθει σήμερα. Δεν ξέρω αν θέλω να το συνεχίσω αυτό το παιχνίδι. Αλήθεια δεν είμαι τόσο του... Μ' αρέσουν τα horror, γουστάρω να βλέπω UH να παίζουν horror, αλλά ρε φίλε είναι άλλο να το παίζεις και άλλο να το βλέπεις. Ωρε φίλε, με έχει πιάσει καρδιά μου ρε, αλήθεια με έχει πιάσει καρδιά μου. Τι να κάνω? Για πες ρε Σταύρο, μήπως πρέπει να αφήσω ανοιχτή την τηλεόραση και να βγω έξω? Αν παρατηρήσεις η εικόνα που δείχνει μοιάζει λες και είναι πίσω σου. Τι? Τι? Ξεκόλα. Ξεκόλα. Δείχνει πίσω μου. Μαλάκα, έχει δίκιο. Έχει δίκιο. Οπότε τι να κάνω, να την ανοίξω να κοιτάξω πίσω? Τι να κάνω? Κάτι πρέπει... Είμαι παρατηρητικός. Απλά το έχεις παίξει Σταυρό. Άστα αυτά.
Όπα, λόξικας. Θα παίξουμε και φάσμα, αδερφέ μου, θα παίξουμε και φάσμα, γιατί για εκεί μας κόβω. Ωρε φίλε. Με έχει πιάσει φαγούρα τώρα στο μάγουλο. Το game υπάρχει και στο τέτοιο κάτω, λέγεται Iblis. Και από ό,τι είπε ο φίλος μου ο Popcorn Gamer GR, είπε ότι το Iblis είναι... Το Iblis είναι ο έξω από εδώ. Αν κατάλαβες, Ωρε! Θα φάμε πέος, θα φάμε πέος, θα φάμε πέος. Ρε μαλάκες. Δεν θέλω να παίξω αν πειράζει. Ναι, αυτό είπα Αμπτέλ. Απλά το είπα ως έξω από εδώ. Είδες ότι άμα ψάχνεις βρίσκεις. Σταυρό. Έχω πω την καρδιά μου. Πήγαινε κάτω από τη σκάλα. Σταύρο ξέρω πρέπει να πάω. Αλλά φοβάμαι. Σταύρο φοβάμαι. Σταύρο φοβάμαι. Σταύρο. Ρε μαλάκης δεν θέλω. Τι είναι θα πάθω. Όχι. Βασίλη. Τώρα τα βάλε το παιχνίδι. Και μίλες ένα μαλάκα. Σε ένα μπλοκ. Τι είναι στα πάθω. Θα γίνει μαλακιά. Θα γίνει μαλακιά, το ξέρω. Ποιος ρε? Τι πρέπει να κάνω? Είμαι οριακά να κατουρηθώ πάνω μου. Δεν προχωράω, μην καμιέσαι τώρα. Σταμάτα, δεν πάω. Δεν πάω. Δεν μπαίνω. Έλα. Είναι τρομακτικό, πες την αλήθεια. Αν με κυνηγήσει εκεί μέσα, εγώ δεν πάω. Κάτσε να δούμε ποιο είναι το κυνηγή. Θα με κυνηγήσει. Σοβαρά σου μιλάω, είμαι στο να χοντυριθώ πάνω μου. Κλασικό. Ναι, κατάλαβα, εντάξει, πλάκα σου κάνω. Θα με κυνηγήσει τίποτα? Πείτε μου ρε. Ωρε μαλάκα. Το ξέρω, ισχύει αυτό που λες, Σταύρο. Τι! Δεν το κάνω από την αρχή. Τι είναι να πεθάνω, θα με κυνηγήσει κάτι. Πάω. Έλα ρε, τούτε είναι διακλύψη. Τι πρέπει να βρω?
Να σας πω, με βλέπεις κανονικά, γιατί... Με βλέπετε κανονικά εσείς, γιατί μου βγάλε ότι... Μου έχει βγάλει ένδειξη σε μένα, ότι δεν με εμφανίζει. Ισχύει. Με βλέπετε κανονικά στο stream. Στο καλό. Μένα μου δείξε ότι... Τι έγινε ρε εσύ. Α, εντάξει, ξεκόλλησε. Μου είχε δείξει ότι ξέρεις, ότι δεν ισχύει το live πλέον. Το κλειδί δεν έξω πόρτα. Ρε μα... Αλλά πριν λίγο κόλλησε και μετά έφυγε η εικόνα και εμένα έφτιαξε μόνο του. Α, οκ, εντάξει. Μα και εμένα μου εμφανίστηκε η οθόνη ρε εσύ. Λοιπόν, αν το κολοπέχνιδο χάσω, δεν παίζω άλλο. Αρχικά δεν ξέρω τι ψάχνω, πού πάω και τι κάνω. Ρε μαλάκες, χωρίς φακό τι κάνουμε ρε μαλάκες. Έχει καθυστέρηση. Πού το έχω ψάξει και δεν θα το βρεις. Με κλείσε μέσα! Σταύρο, βοήθα, σε παρακαλώ, Σταύρο. Σταύρο, σε παρακαλώ, βοήθα, Σταύρο. Σταύρο, σε παρακαλώ. Ρε μαλάκες, θα με κυνηγήσει κάτι, σοβαρά τώρα. Βοήθεια ρε μαλάκες, ρε μαλάκες, βοηθήστε ρε. Στα αρχίδια μου, έρχομαι μπροστά σου, στα αρχίδια μου, έλα, σκότωσέ με, στα αρχίδια μου. Έλα, σκότωσέ με, έλα, σκότωσέ με, έλα. Έλα ρε μούλικο, μας έχεις πιξτά. Έλα, θα σε χτυπήσω με τα πόδια, θα σε χτυπήσω. Φοβάμαι νομίζεις. Find 5 dolls and drop them into the grave. Find 5 dolls εδώ κάτω. Βοηθήστε ρε μαλακές, βοηθήστε ρε. Βοηθήστε λίγο ρε εσύ. Πού έχει πέντε κούκλες. Πάνω. Βοηθήστε λίγο ρε εσύ, βοηθήστε. Έχω που έχω χεστεί πάνω μου. Ω, Παναγία μου. Πού είναι, πείτε μου πού είναι. Πείτε... Ακούω βήματα. Ή έχω τρελαθεί. Πείτε μου πού είναι να πάω ρε μα. Πείτε μου πού είναι να πάω να τα πάρουμε να τελειώνουμε. Να φύγουμε από το κολοπέχνιδο. Πείτε μου πού είναι ρε εσύ. Πείτε μου πού είναι, σας παρακαλώ. Πείτε μου λίγο. Γιατί δεν με βοηθάτε καθόλου σήμερα. Δεν με βοηθάτε καθόλου. Δεν μ' αγαπάτε. Με μισείτε, δεν μ' αγαπάτε. Πείτε μου πού είναι κούκλες. Πείτε μου πού είναι κούκλες. Σου γάμισω. Μία κούκλα. Πρέπει να τις πάρω όλες Δύο. Πρέπει... δεν πρέπει να τις πάρω όλες μαζί. Θα γίνει μαλακιά τώρα που θα βγω. Άρα έχω πάρει
3. Ήτανε και μία στο υπο... Ναι, άρα την πήρα αυτήν ή όχι. Και αν θυμάμαι καλά έχει και απάνω. Τέσσερις. Πού είσαι ρε? 5. Κολλάει όντως, ισχύει. Το βλέπω στο... Έχει πορτοκαλί ρέψτο. Γιατί έτσι? Τι κολλάει τώρα? Ένα, 2, 3, 4. Πού είναι το άλλο? Τώρα είναι κομπλέ. Κοκκίνησε ρε μαλάκες. Όχι. Πού είναι το άλλο ρε? 4 έχω βρει. Πού είναι το άλλο? 12 άτομα. Πάμε ρε λίγο. Πάμε ρε να βλέπουν εμένα να χέζομαι. Κολοπέχνιδο. Λοιπόν, πού είναι το άλλο? Έλα, λίγο έμεινε η μαλακία. Συγγνώμη παιδιά που βρίζω τώρα, αλλά έχω τρελαθεί με το παιχνίδι, έτσι. Με έχει κάνει να... Σοβαρά θέλω να πάω τουαλέτα, θέλω να κατουρίσω. Ψάξε παντού πάνω. Όχ, δεν πήγα στο δωμάτιο ρε. Και τώρα? Και τώρα θα γαμηθούμε. Πάμε τώρα στο τέτοιο κάτω. Και τώρα θα γαμηθούμε. Αν πεθάνω, να ξέρεις, αν ισχύει ότι με σκοτώνει, δεν ξαναπέζω. Πάω στο υπόγειο. Άντε καλό. Τι λες τώρα αρμα... Ξεκόλα. Ποιος ήρθε? Ανούμπι. Καλώς ήρθες Ανούμπι μου. Και τώρα τι κάνω ρε? Πείτε μου. Αγόρι μου. Φύγε. Γεια σου φίλε, τώρα δεν μπορώ να σου μιλήσω. Γεια σου φίλε, καλά κάνεις και μπήκες. UH μόνο. Τι κάνω τώρα ρε? Αγαπάμε καρπάδες, αυτό μπορώ να το πω. Αγαπάμε. Πω. Δες το φτιάρι, ποιο φτιάρι ρε μα... Ρε Σταύρο, βοήθα λίγο ρε Σταύρο. Ναι, τι το φτιάρι? Θα με θάψει? Ποιος από τους δύο είναι η ντίβα στους UH? Ο Αλέκος. Τι εννοείς? Τον Αλέκο, ο Αλέκος είναι μεντονάς μου αρχικά. Τι εννοείς? Τι θες εσύ από τη ζωή μου ρε? Τι θες από τη ζωή μου? Ο Αλέκος. Έτσι το μαράκι, έτσι. Σταύρο, ξεκόλα και πες μου τι κάνω. Σταύρο, ξεκόλα και πες μου τι κάνω. Δεν μπορώ άλλο ρε, Πήγαινε απάνω και άνοιξε τη τηλεόραση. Τι είπες ρε? Τι είπες τώρα ρε? Επίσης Όπα. Επίσης Ανούμπι μου, sorry που δεν σου μίλησα. Καλώς ήρθες. Καλώς ήρθες στην παρέα. Θα γινόμαστε πολύ σιγά σιγά. Εννοείται βλέπουμε UH, εννοείται παίζουμε horrors. Απλά τα έχω πάθει όλα αυτή τη στιγμή, έτσι. Δεν μπορώ να μιλήσω. Ναι, και
Τι κάνω τώρα? Τι κάνω τώρα? Έτσι, mod σήμερα. Πρέπει να κάνω ρε μαλάκες. Σταύρο! Ρε Σταύρο, αφού με κουβαλάς σήμερα, πες μου λίγο τι πρέπει να κάνω. Να πάρουμε τα κλειδιά να φύγουμε αυτό το κολόσπι τώρα μου. Δεν μπορώ άλλο, δεν μπορώ να σκεφτώ άλλο, δεν μπορώ να σκεφτώ άλλο. Αλήθεια, τα έχω πάθει όλα. Ωραία φίλε καρδιά μου. Σταύρο αγόρι μου, σε παρακαλώ. Λοιπόν, τώρα χρειαζόμαστε τη βοήθεια του κοινού, γιατί κόλλησα τώρα και προσπαθώ να θυμηθώ και το υπόλοιπο. Ρε Σταύρο, τι σε έχω εδώ πέρα? Ρε Σταύρο, ρε Σταύρο, μήπως ξέρει κανείς τι πρέπει να κάνω τώρα? Έχουμε πάει τα μωράκια στους τέτοιο. Ψάξε παντού. Κοίτα, εγώ υπόγειο δεν ξαναπάω. Οπότε το κάτω ας ελπίσουμε το είναι εδώ. Μήπως βρεις τα κλειδιά. Λες να εννοούσε και καλά με την τηλεόραση με το κοριτσάκι ότι και καλά τα κλειδιά είναι εδώ μέσα. Θα ψάξουμε λίγο μπαμ μπαμ. Εγώ την τηλεόραση δεν την ανοίγω πάλι. Τώρα το live παιδιά κολλάει σου μπήκανε τώρα, γιατί το παιχνίδι αυτό μου πάνε τα παιδιά ότι είναι πολύ κακοφτιαγμένο και έχει πάρα πολλά bugs. Μας κόλλησε και μας πριν μια φορά. Οπότε συγγνώμη για το lag που έχει. Λοιπόν, είπες να ψάξω. Εδώ τι έπεσε? Α, έπεσε το χαμπές μου πίνακας. Τι φάση ρε μαλάκα. Τι φάση ρε μαλάκα. Πείτε μου πού είναι τα κλειδιά ρε παιδιά. Πείτε μου πού είναι τα κλειδιά, σας παρακαλώ. Οι Άραβες συνήθως κρύβουν πράγματα σε ράφια ψηλά. Σιγά ρε ψηλέ εσύ. Ανάποδη καρέκλα. Τι ακροβατικά κάνει. Στο καλό που πρέπει. Ανούμπι μου. Εσύ θα με βοηθήσεις. Εσύ. Συγχωρέστε με λίγο το σπίτι να κατα... Τι είπε ο άνθρωπος. Ανούμπι μου, εσύ θα βγάλεις το φίδι από την τρύπα. Πες μου πού είναι τα κλειδιά. Ανούμπι μου, πες μου πού είναι τα κλειδιά. Εδώ πάντως δεν έχει τίποτα. Να σου γάμισω. Να σου γάμισω. Η ανάποδη καρέκλα για να βάλει το κλειδί ψηλά. Φανταζέ. Λοιπόν, πήγαινε κάτω. Κάτω είμαι ρε. Στο κελάρι εννοείς? Στο υπόγειο? Στο υπόγειο δεν πάω. Σοβαρά σου μιλάω, θέλω να κατουρίσω. Τα έχω πάθει όλα. Πω, μου φωνάζει κιόλας. Μου φωνάζει ρε, δεν με λυπάσαι. Δεν με λυπάσαι. Κολοπέχνιδο. Κολοπέχνιδο. Πού είναι, σε ποιο σημείο? Να περιμένω να γίνει μαλακιά. Ωραία, κάνε pause το game και κλείσε μικρόφωνο και πήγε να κατουρίσεις. Δεν κάνω τέτοια πράγματα. Άμα να κατουριθώ στο stream. Πες μου τώρα κλειδιά. Λοιπόν, βγαίνει από εδώ. Έτσι, βγαίνει από εδώ και μπαίνει από εδώ. Τι είπε ο άνθρωπος? Μπαίνει, βγαίνει. Μπαίνει, βγαίνει. Μπαίνει, βγαίνει. Συγγνώμη, μπορείτε να μου πείτε πώς μπορώ να βγω από εδώ μέσα? Μπορείτε να μου πείτε πώς μπορώ να βγω από εδώ μέσα? Τι είπατε? Α, σοβαρά? Ωραία, ήρθα κάτω. Σταύρο. Σταύρο, τι κάνω τώρα? Κάποιος από το κοινό να βοηθήσει. Ρε τζάμπα με φέρεις κάτω. Δεν θυμάσαι ότι είναι από εδώ τα κλειδιά.
Κάποιος να το δει ρε παιδιά, κάποιος να δει tutorial ρε παιδιά. Μην με κάνετε να το δω εγώ τώρα. Σας παρακαλώ, βοηθήστε με. Δεν θέλω να παίξω άλλο. Φοβάμαι. Δεν υπάρχει κάπου άλλο να πας. Έχω πάει παντού ρε. Πού όλο να πάω. Έλα, ας το δει κάποιος να με βοηθήσει. Ας δει κάποιος tutorial. Άκουσα κλάμα. Μήπως τώρα έγινε interact. Το ακούσατε κι εσείς ή μόνο εγώ το άκουσα. Γιατί τώρα εγώ μπορεί να ακούω διάφορα. Δεν είναι, από το φόβο δεν είναι. Δεν είναι για πιθανό. Μαλάκες, φοβάμαι. Ας μου πει κάποιος ελαττός είστε. Τι πρέπει να κάνω. Έλα. Ρε chat. Πρέπει να κάνω τώρα, πείτε μου, σας παρακαλώ. Θα το δω εγώ ή θα το δείτε εσείς, πείτε μου τώρα. Δεν μπορώ να ψάχνω άλλο, Σας παρακαλώ, με έχει πιάσει καρδιά μου. Τι τους έχω τους moderator άμα δεν βοηθάει να πούμε. Αχ, μακάρι moderator μου να με βοηθάγανε. Αχ, μακάρι να με βοηθάγανε moderator μου. Αγόρι μου, εσύ ηρωά μου. Είσαι ηρωάς μου. Το απόψινό stream το αφαιρώνω σε σένα και μόνο σε σένα. Είσαι κουβαλητής, έτσι. Έχω μια... Σαν να σε έχω δίπλα μου είσαι. Αγόρι μου είσαι. Τι θα κάνω χωρίς εσένα σήμερα. Τζόγος, πάμε σε όλα. Δεν παίζω τζόγο. Σίγουρα πραγματάκια. Ό,τι υπάρχει στο υπόγειο. Και πού να είναι ρε εσύ Βασίλη. Ξέρεις τι θα κάνω. Άκου θα κάνουμε τώρα. Θα ανοίξω την τηλεόραση. Και θα πάω κάτω. Μήπως θέλει... Πετίτιον. Τι είναι το πετίτιον. Αφού δεν βοηθάτε ρε παιδιά, δεν βοηθάτε. Τι να κάνω κι εγώ μόνος μου. Σπάθια, άρα καταπιώ. Αφού βλέπετε με γιοτάς. Ξανακατέβηκα μόνος μου χωρίς το Σταύρο. Τι κάνω τώρα. Τι βρήκες. Πες το να σ' ακούμε. Πες το να σ' ακούμε όλοι μαζί. Πες μου τι βρήκες Σταύρο. Πες το στο chat, να το ξέρουν όλοι μαζί. Το αβοκάντο είναι προζ. I hope not. Χαχαχα. Στο βίντεο κάπως οι κούκλες πήραν φωτιά από το υπόγειο. Να. Πώς όμως ρε εσύ. Δεν πήρε κάποιο... Ναι, αλλά τι έκανε πιο πριν. Ρε φίλε, 5 κούκλες δεν θέλει. 1, 2, 3, 4, 5. Τι άλλο να κάνω δηλαδή. Πήγα πάνω, άνοιξα την τηλεόραση. Έβαλα το ίδιο κανάλι. Πώς να ξαναπάω πάνω τώρα. Ποια τζάκια ρε, τι λες τώρα, με έχεις χάσει. Όπα. Το λέει εδώ ρε. Find fire and burn babies. Βρες φωτιά και κάψε τα μωρά. Φωτιά έχει εδώ
Σε κλείνω εσένα, δεν σε συμπάθω. Το θέμα είναι αυτό πως το παίρνεις. Υπάρχει ένα κέρι στο σαλόνι. Πού ρε? Πού ρε εσύ? Κι εγώ θυμάμαι ένα κέρι, αλλά πού ήτανε? Ποιος άλλο είναι λες τώρα εσύ? Ας το δικλά. Πού ρε? Πού έχει το κερί? Εγώ κερί δεν βλέπω και δεν με αφήνει να πάρω και κάτι. Σίγουρα θέλει κερί, δεν να κάνω απλά trigger, ξέρω εγώ κάτι εδώ. Ποια κεριά, πού τα βλέπετε τα κεριά εσείς ρε? Πού τα βλέπετε τα κεριά εσείς ρε? Α! Ρε εσύ δεν μ' αφήνει να το πάρω. Ποια κεριά? Πώς παίρνει τη φωτιά ο άλλος ρε? Να σου πω, όταν κατέβηκε ο άλλος κάτω και έκαψε τα μωρά, έφαγε jumpscare. Απλά πες μου να το ξέρω, να προετοιμαστώ, όχι τίποτα άλλο. Ξέρεις μήπως θέλει να πάρουμε κανένα ξύλο από εδώ? Όχι Δεν καίγονται ρε εσύ. Στα σκαλιά έγραφε τέτοιο ρε. Έτσι θα το ψάξω. Έλεγε βρες φωτιά και κάψε τα μωρά. Ας να το ψάξω εγώ γιατί δεν μου βοηθάτε καθόλου. Αχ, δεν μου βοηθάτε καθόλου, αχ. Αυτό έλεγε Φιλάντελ. Βρες τα τέτοια. Ρε, αυτός κάπου έχει βάλει εξορκισμούς, ρε. Σε ποιο λεπτό είναι τώρα αυτό? Πώς το έκανε αυτό ο σκύλος? Το σωληνάκι της όμπας ανεβαίνει κάπου πάνω. Το σωληνάκι της όμπας αν συνεχίζει. Θα σου πω κάτι είδα εδώ πέρα τώρα και άκου λογικά πάντα μιλώντας πρέπει να βρεις ένα κόλπο πάζουν να παίρνουν φωτιά. Ναι, αλλά πώς παίρνουν φωτιά αυτά εσύ? Καλά όλα αυτά που λέτε. Μισό να το δω. Γιατί και αυτός εκεί πέρα πάει στη σόμπα.
Μισό ρε chat, μισό, δώστε μου ένα λεπτάκι. Λοιπόν, τι λέει. Υπολόγισε που είναι το δωμάτιο από πάνω σου που έχει τη σούπα. Λες να έχει από πάνω τέτοιο. Αδερφέ Άντελα, αυτό είναι να ξέρεις. Μισό και θα σου πω. Καληνύχτα φίλε τουρίστα. Σε ευχαριστούμε για την παρέα σου. Λοιπόν, θα σου πω φίλε Άντελα, έχεις δίκιο. Όπα. Λοιπόν, πρέπει να πάμε πάνω από το δωμάτιο ακριβώς και πρέπει να πάρουμε κάτι σπίρτα. Να, εδώ πέρα αυτό λέγε πριν. Find fire and burn babies. Βρες φωτιά και κάψε τα μωρά. Το ξαναλέω. Έχει ωραία με καταληξία. Λοιπόν, αν τρομάξω, είναι, ξέρετε. Λοιπόν, εδώ έχει αυτά εδώ. Θα γίνει μαλακιά. Δεν έγινε, πάλι καλά. Να είσαι καλά Σταυρό. Τώρα που το βρήκα. Θα πάω όπου θέλω εγώ. Κοίτα να ζήσουμε και σήμερα ρε φίλε. Και τώρα τι κάνουμε ρε Σταύρο. Ναι ρε εντάξει πλάκα σου ξεπειράζω ρε άραξα. Να σου πω τώρα τι κάνουμε Σταυρό. Γιατί δεν είδαμε μετά τι γίνεται. Εδώ γιατί έχεις τηλεόραση. Στο είπα και πριν το θέλω. Η πόρτα έκλεισε. Έλα ρε φίλε, δεν μπορώ άλλο. Και τώρα τι κάνουμε ρε Σταύρο. Ωραία φίλε. Δεν κοιτάω πίσω. Θα πάω όπισθεν. Δεν κοιτάω πίσω. Γιατί δεν μου δίνει απλά το κλειδί να φύγω ρε εσύ. Ωχ. Τι είναι αυτό. Τι είναι αυτό. Δεν με αφήνει να το πάρω. Λοιπόν. Τι λοιπόν. Τι έχει κι άλλο. Κάνε βόλτες και μετά από 2 λεπτά πήγαινε στην τηλεόραση. Να μην πάω τώρα στην τηλεόραση. Μετά θα μάθεις τι θα γίνει. Μην με κατάς τώρα σε τέτοιο. Απλά πες μου. Κοίτα, πάντως στο βιντεάκι που είδα κάνει κάτι σύμβολα με κεριά κάτω. Έλα, πες μου τι θα γίνει. Συγχόλε. Θα την ανοίξω. Τι να θέλω να την ανοίγει. Ωραία φίλε, δεν μου βοηθάει κανείς σας.
Λάγα κάνουμε, βοηθάτε. Αλλά καταλάβατε. Λοιπόν, άνοιξε η πόρτα. Όχι, όντως άνοιξε η πόρτα. Έχω πάθει... Δεν μπορώ να παίξω άλλο, αλήθεια. Τα έχω πάθει όλα, ό,τι και να μου πεις τώρα εσύ. Ωραία, φίλε. Τι λέει? You broke the spell, find the key and go. Ποιο χάρτη? Α, το χαρτί είναι. Τα έχω πάθει όλα, δεν μπορώ, αλήθεια. Να σου πω, πού είναι το κλειδί τώρα? Πες μου πού είναι το κλειδί να φύγουμε. Τι είναι αυτό? Δεν μπορώ. Από πού ακούγεται? Τι κάνω τώρα? Πού είναι το κλειδί? Πού είναι το κλειδί ρε μάγκες? Πήγε να ανοίξει την πόρτα. Δεν ανοίγει. Ποια πόρτα? Ποια πόρτα να πάω? Πού το κλειδί? Έλα, γράψε, Σταύρο, σε παρακαλώ, βοήθησε με σήμερα, Σταύρο, σε παρακαλώ. Κάτσε ένα λεπτό ακίνητος. Ό,τι μου πεις, άμα εσύ μου να κάτσω ακίνητος. Και τώρα? Και μετά τι θα γίνει? Θα φάω jump scare. Ξεκόλλα. Δεν θέλω να φάω άλλο jump scare. Κάτι ακούστηκε. Πού το κλειδί ρε μαλάκες? Σας παρακαλώ, πείτε μου. Σας εγκλιπαρώ, αλήθεια. Τι αυτό, γιατί κόλλησε? Τι έχει πάθει ρε μαλάκα? Δεν σας κολλάει. Μου δείχνει ότι έχει κολλήσει. Για να δω. Α, παίζει, εντάξει. Ο player στο βίντεο ψάχνει πάνω. Ρε Σταύρο. Πού πάνω ρε, πες μου λίγο, πού πάνω? Σε ποιο δωμάτιο? Πάνω είμαι. Το βρήκα. Πες το. Στην κουζίνα. Οκ, φύγαμε. Ρε φίλε, εν τω μεταξύ λέει ότι έχει shift και καλά τρέχει και δεν τρέχει ρε φίλε. Στην κουζίνα πού? Βλέπετε κλειδί ρε μάγκες? Πού είναι στην κουζίνα, Σταύρο? Εκεί τα έδειχνε. Ωραία, εκεί τα έδειχνε, το θέμα είναι που είναι. Ξέρεις τι, μήπως δεν έκανα interact και να ξανάρθω? Πού τα έδειχνε ακριβώς, για να σου πω? Σε ποιο σημείο, θυμάσαι? Μήπως πρέπει να κάνω κάποιο interact πάνω? Απλώς πριν τα έδειξε έκανε ένα σφύριγμα. Στο βραστήρα δίπλα. Εδώ πρέπει να κάπου να κάνει interact κάτι. Θα φάμε λίγο πέος ακόμα. Πάμε πάνω να γυρίσω σε όλα τα δωμάτια.
Αυτό ήταν μήπως, αυτό το Fiji. Μήπως τώρα πρέπει να πάω κάτω, ας πούμε. Τι να κάνω, πάω πάλι κάτω. Εγώ σε εμπιστεύομαι, βλέπεις. Μου είπες στην κουζίνα, στην κουζίνα. Για πήγαινε, αυτό κάνω. Δεν βλέπω κάτι ρε. Εδώ, αυτόν εδώ πέρα, δεν λες στον άσπρο τον εργαστήρα εδώ. Δεν έχει κάτι. Find the keys λέει, get to exit. Εύκολο δεν το λες. Ναι. Ψάξουμε κι άλλο τώρα, τι ας πούμε. Κάνουμε πως ψάχνουμε τώρα εδώ γύρω γύρω. Κάνουμε πως ψάχνουμε εδώ γύρω γύρω. Το παιχνίδι αυτό θέλει interaction τώρα, αλλά πρέπει να κάνεις γύρω γύρω όλη την ώρα μέχρι να σου επιτρέψει αυτό, καταλαβες. Γιατί πας περίμενε πριν του δείξει τα κλειδιά. Πού να περιμένω, στα κεριά εκεί κάτω. Πού να περιμένω. Κάτσε να κάνω μια βόλτα το σπίτι. Ότι και καλά το κάναμε, trigger και καλά. Όχι, απλώς έκανε βόλτες σε όλα τα δωμάτια. Μα και εγώ αυτό πιστεύω τώρα, και καλά περπατάμε ότι δεν μας τα δείχνει και μετά θα κάνει trigger κάτι και θα μας τα δώσει, γιατί να μας τα δώσει έτσι απλά και καλά ότι πάρτα και φύγε δεν ισχύει. Θέλει λίγο interact, καταλάβες, θέλει λίγο και καλά ότι ρε δεν τα δείχνει ρε. Όπου πήγε 12. Φεγάγε ένα. Πάω να σου πω χρόνια πολλά, πόσο μου έχει λείψει. Μπρο, έμενα από πανταρέξι, λίγο πάω σπίτι. Εντάξει, δεν πειράζει. Λοιπόν, πού να πάω. Ρε Σταύρο, θα με αναγκάζει να ξαναδώ tutorial. Κάτσα να το κοιτάξω κι εγώ μία μπαμπαμ. Έγινε φιλαράκο. Φίλε, εσύ δίκιο έχεις, εκεί είναι που το βλέπεις και εσύ, καλά λες. Αλλά γιατί δεν το κάνει trigger να πούμε να τα πάρουμε. Βλέπεις και αυτό στο βίντεο έκανε βόλτες και σου εμφανίστηκαν. Ναι, εμφανιστήκανε και... Άρα δεν βλέπω τη συνέχεια. Είδα ότι του εμφανίστηκαν τα κλειδιά. Για να δω ρε εσύ. Αυτός ξεκίνησε με την κουζίνα, έψαξε στην κουζίνα. Το χεράκι του μωρού. Και ουσιαστικά έχει εξαφανιστεί. Λοιπόν, κάτσε να κάνουμε μια μπαμπαμ interact εδώ πέρα. Ναι, ισχύει, δίκιο έχεις, δεν σου πάω ότι δεν έχεις δίκιο. Και καλά εδώ πέρα έψαχνε γύρω. Έκανε εδώ πέρα και καλά. Κάτσε κολλάει εδώ ρε βλάκια. Πήγε μετά σε αυτό το δωμάτιο. Υποτίθεται. Έψαξε. Ναι. Μάλλον και εγώ αυτό πιστεύω ρε παιδί μου, ότι ή χρονόμετρο ή οτιδήποτε, ξέρω εγώ, ότι και καλά πρέπει να κάνεις μια σειρά από δωμάτια ας πούμε.
Πω, ανατρίχιασα τώρα πάλι, δεν ξέρω γιατί. Έχω ανατριχιάσει, παιδιά. Έχω ανατριχιάσει. Για πάμε άλλη μια φορά. Πάμε τώρα να δούμε ρε φίλε, άμα δεν το κάνει και τώρα, τέλειος. Όχι, δεν το κάνει. Το κάνει, όχι. Να φάγε bug δεν νομίζω τώρα, εντάξει, είπαμε. Δηλαδή τώρα ουσιαστικά αυτό είναι, παίρνεις τα κλειδιά. Ναι, μας μισεί. Από ό,τι κατάλαβα, γιατί το παιδί δεν είχε πολύ χρόνο ακόμα στο βίντεο του, παίρνεις τα κλειδιά, ανοίγεις την πόρτα και φεύγεις. Εγώ αυτό κατάλαβα. Λοιπόν, πάμε άλλη μια πάνω. Το παιχνίδι μας μισεί όντως, φίλε. Την αρχή που το έπαιξε. Την αρχή που το έπαιξα το παιχνίδι με μισεί, φίλε. Για να δούμε λίγο πάλι τώρα. Εσύ δεν έπαιζε κάτι με τον κύκλο νομίζω. Κάτι πρέπει να κάνω interact και καλά, κάτι πρέπει να κάνω trigger και καλά ρε παιδί μου. Αλλά το θέμα είναι δεν καταλαβαίνω τι. Λοιπόν, αν 12 ακριβώς δεν το έχω βρει, δηλαδή σε 9 λεπτά από τώρα, εντάξει, το παιχνίδι αυτό ήταν ουσιαστικά. Παίρνεις το κλειδί και φεύγεις. Θα το κλείσουμε. Θα πατήσω και εδώ λίγο τίποτα. Πατημασιές παντού, φίλε. Και μεταξύ στην αρχή ο φίλος μου ο Popcorn, γιατί είχε πει ότι δεν τίποτα. Τίποτα, φίλε. Δεν μπορώ να καταλάβω τον λόγο όμως. Σε θέλω να δω. Θέλω να δω πως πρέπει να κάνει interact το χαρτάκι αυτό. Α, ξαναδοκιμάσω πάλι μια. Ακόμα εδώ είναι. Κανονικά πρέπει να φύγει ο βραστήρας και εμφανίζονται κάτι κλειδιά εδώ. Σε αυτό το παιχνίδι δεν υπάρχει λογική. Έλατε. Τι άλλο να κάνω δηλαδή. Τα έχω κοιτάξει πάνω από 3 φορές όλα. Τι άλλο να κάνω. Ψάξουμε άλλο λίγο εδώ. Λοιπόν, τελευταία γύρα που ψάχνω. Άμα δεν, εντάξει, το παιχνίδι δεν. Δηλαδή, το ακούτε κι εσείς ότι δεν. Εδώ είσαι ακόμα εσύ ρε, δεν έφυγες. Πάμε σε όλα τα δωμάτια. Πάμε άλλη μια σε όλα τα δωμάτια, παιδιά. Να δούμε. Τίποτα. Καμία λογική, φίλε, καμία λογική. Άστα να πάνε. Κλείσε το ράφι αυτό, κλείσε αυτό το σιρτάρι. Το ράφι είπα, Κοίταξε, πάντως ο φίλος ο Popcorn πριν είπε ότι τα σκυλιά, η φωνή των σκυλιών παίζουν ρόλο. Τώρα εγώ ακούω σκυλιά, δεν θυμάμαι πριν να άκουγα. Λες να έγινε τώρα κάτι. Αλλά εντάξει, και να μην βρεις το κλειδί δεν πειράζει. Αλλά απ' την άλλη είναι το γαμά της προσπάθειας που έκανε για την αναβρίζα. Ναι ρε παιδί μου, αυτό είναι το γαμό τώρα που έχω φτάσει μέχρι εδώ. Δηλαδή οριακά είμαι στο 99,9% του παιχνιδιού. Απλά πρέπει να βρεις το κλειδί, να πάρεις το κλειδί και να βγεις έξω. Δεν κάνεις κάτι άλλο. Αυτό ήταν το παιχνίδι, τερματίζει. Αυτό καταλαβαίνω.
Αλλά το θέμα είναι δεν μου το δίνει το κλειδί, αυτό είναι το θέμα. Δηλαδή κάτι άλλο σαν progress δεν υπάρχει. Δηλαδή ό,τι ήταν να κάνουμε το κάναμε. Αλλά για το γαμό το τελειώσαμε. Ξέρεις αυτό το achievement, ότι τελείωσε το παιχνίδι. Πολύ περίεργο έτσι. Λοιπόν, 5 λεπτά ακόμα, άμα δεν θα το τερματίσουμε. Τίποτα. Πώς πρέπει να ψάξουμε καλύτερα εδώ πέρα και καλά. Τίποτα. Τίποτα φιλαράκια μου, τίποτα. Δεν θέλει να μου το δώσει το κλειδί. Θέλει να με κρατήσει εδώ πέρα. Α, αν παρατηρήσει το βίντεο, αυτός είναι σαν να έχει κάνει edit. Αλήθεια λες. Να σου πω δεν το παρατήρησα αυτό τώρα μέσα στο χαμό μου, μέσα στο τέτοιο μου. Τι να σου πω τώρα. Δεν ξέρω αν ο φίλος έκανε edit ή όχι. Αλλά τώρα τι στο καλό, δηλαδή τι βλάκια είναι τώρα αυτή με τα κλειδιά ρε φίλε, αλήθεια. Τι λες να έχουν βάλει τόσο χρονόμετρο, φάση κάνα δεκάλεπτο οι τυπάδες. Ωραία, κάθε 10 λεπτά ψάχνω εγώ. Λοιπόν, δεν βλέπω. Αν είναι μαλάκες μπορεί να... Ρε φίλε, αυτό ήταν το παιχνίδι, παιδιά, αλήθεια. Ουσιαστικά σε αφήνει να πάρεις, σου δίνει το κλειδί μπροστά εκεί στο δραστήρα που είπε και ο Σταύρος. Παίρνεις το κλειδί, πας στην πόρτα εδώ πέρα πίσω μου και την ανοίγεις. Και ουσιαστικά τερματίζεις εκεί το παιχνίδι. Δηλαδή δεν μπορώ να σκεφτώ κάτι άλλο. Να πάμε άλλη μια τελευταία φορά να πάμε. Αλλά ρε φίλε, εντάξει, πόση ώρα κάνουμε για ένα κλειδί να το εμφανίσει. Και το θέμα είναι ότι δεν βγάζει κάτι άλλο. Δηλαδή ούτε jumpscare τρως τώρα από ό,τι έχω καταλάβει, ούτε τίποτα. Απλά κάνεις γύρω στο σπίτι. Δεν κάνεις κάτι άλλο. Έχω έρθει 5-6 φορές, 7. Σίγουρα πάνω από 7 φορές έχω γυρίσει αυτό. Λοιπόν, αυτό θα τα αφήσουμε έτσι το παιχνίδι. Τι είναι αυτό. Λοιπόν, ωραία φίλε, τι παίξαμε σήμερα, τι ήταν αυτό, τι ωραίο πράγμα ήταν αυτό. Μην το ψάχνεις άλλο γιατί θα σου πάει τα νεύρα. Δεν μου σπάει τα νεύρα, απλά δεν υπάρχει λογική, κατάλαβες. Δεν είναι ότι θα μου σπάσει τα νεύρα, απλά δεν υπάρχει λογική. Δηλαδή το έχω φτάσει μέχρι το παιχνίδι στο 99,9 που λέγαμε πριν και σε αφήνει έτσι ρε παιδί μου, σε αφήνει έτσι, εντάξει. Ουσιαστικά αυτό είναι, μόνο παίρνεις το κλειδί και φεύγεις. Λοιπόν, ευχαριστώ πάρα πολύ όλους όσοι είναι ακόμα εδώ, όσοι ήταν και πριν, για τα follow, για την παρέα. Εγώ για την παρέα είμαι εδώ. Να σας κάνω σε εσάς παρέα, να κάνω και σε μένα η Δευτέρα βράδυ, όπως σε κάθε Δευτέρα που θα κάνουμε για την επόμενη εβδομάδα. Φασμοφόμπια. Τι φασμοφόμπια θες τώρα, δεν παίζω άλλο. Τώρα θα το κλείσω. Μέσω εβδομάδας θα δούμε. Μήπως ξαναπαίξουμε τίποτα, άμα έχω χρόνο. Α, που σου έλεγα για το τέτοιο, να σου εξηγήσω για το βιβλίο, λες. Θα σου το εξηγήσω. Ναι, κοίταξε, μπορεί να το δούμε, μεσοβδόμαδα. Κοίτα, σίγουρα Κυριακή πρωί θέλω να παίζω όχι horrors, θέλω να συνεχίσω το Ark, να σου πω την αλήθεια. Το φάσμα είναι για βράδυ. Θα δω μήπως άλλη μέρα μέσα στη βδομάδα μπορέσω να ανοίξω live. Να σου δείξω κιόλας πώς είναι το παιχνίδι, να παίξουμε και παρέα, να παίξει και ο Βασίλης, να παίξουν και άλλα παιδιά που θέλουν. Λοιπόν, εμείς ευχαριστούμε, λέει η Μαρία, στην καρδιά μου πάντα.
Λοιπόν, παιδιά μου, το πρωί είναι να παίζει παιχνίδια επιβίωση. Ισχύει, το πρωί είναι για παιχνίδια επιβίωση. Καλά, όχι και το βράδυ είναι για παιχνίδια επιβίωση. Και αυτά αξίζουν. Απλά εντάξει, τώρα είναι λίγο πιο έτσι, να κάνουμε λίγο χαμούλη στην αρχή. Λοιπόν, σας ευχαριστώ όλους, το καθένα σας για την παρέα. Λοιπόν, καλό βράδυ. Θα τα πούμε μέσα στη εβδομάδα, θα ανεβάζω και story. Θα ανεβάζω και story στο Instagram αυτά τα κουιζάκια. Αν σας αρέσουν, πατήστε. Έγινε. Λοιπόν, καλό βράδυ, καλή συνέχεια σε όλους. Χάρηκα πάρα πολύ.